υπενθυμίσει τον τρόπο συμβίωσης των λαών, τους κανόνες που διέπουν τις σχέσεις των πόλεων. Να υπενθυμίσει ότι οι λαοί προκόβουν με τη συμφιλίωση, τη συνεργασία και την ομόνοια. Φίλες και φίλοι, από τη Λαμία, την πρωτεύουσα της Ρούμελης, το κέντρο της Ελλάδας, ενώνουμε τα χέρια με όλους τους λαούς του κόσμου και δυναμώνουμε τη φωνή μας για να στείλουμε το μήνυμα της ειρήνης, της συναδέλφωσης και του εφαγωνίζεστε. Με την προσδοκία οι Ολυμπιακοί Αγώνες Παρίσι 2024 να αποτελέσουν και μια Ολυμπιακή ευκαιρία για τους λαούς όλου του κόσμου. Ας ευχηθούμε καλό ταξίδι στην Ολυμπιακή φλόγα. Χαιρετισμός εκπροσώπων.